Θα πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, κυρίες και κύριοι, το οποίο ακούγεται εξαιρετικά πρωτότυπο και πολύ ενδιαφέρον σε ό,τι αφορά την τοπική οικονομία του Εύρου. Με πρωτοβουλία της Διευρυμένης Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Ροδόπης Εύρου, στις 29 του μηνός ξεκινά η εβδομάδα ή η περίοδος προώθησης του ευρύτικου σπαραγγιού. Είναι μια πρωτοβουλία, όπως είπαμε, της Διευρυμένης Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Ροδόπης Εύρου, που έχει βεβαίως και τη στήριξη τόσο της Νομαρχίας του Εύρου, όσο και του Δήμου της Αλεξανδρούπολης, μαζί βεβαίως με την βοήθεια και άλλων τοπικών φορέων. Να καλησπερίσουμε την κυρία Όλγα Ρενταρή, την αντινομάρχη της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Ροδόπης Εύρου, που βρίσκεται στο άλλο στούντιο του Θρακινέτ, για να κουβεντιάσουμε αυτή την πρωτοβουλία, την οποία θεωρούμε εξαιρετικά σημαντική. Σημαντική υπό την έννοια ότι γίνεται για πρώτη φορά από τότε που ξεκίνησε να καλλιεργείται το σπαράγγι στον Εύρο και βεβαίως να δίνει με αυτόν τον τρόπο η Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Ροδόπης Εύρου το στίγμα όλης αυτής της προσπάθειας. Κύριε Ρενταρή, νομίζω πως το σπαράγγι το λένε ο Λευκός Χρυσός, ο βασιλιάς των λαχανικών, έτσι. Ναι, έχει μια τεράστια δυναμική για την ανάπτυξη του αγροτικού εισοδήματος και γενικά για την ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας. Αυτό διεφάνει καθαρά στο 6ο Πανευρωπαϊκό Συνέδριο Σπαραγκοπαραγωγών που έγινε στην Αλεξανδρούπολη με μεγάλη επιτυχία, και αυτό μας έδωσε το έναυσμα να ευαισθητοποιήσουμε και τους καταναλωτές, αλλά και την αυτοδιοίκηση και τους παραγωγούς, ώστε να δούμε πώς το σπαράγγι, οι ποσότητες, του οποίου οι περισσότερες ποσότητες, το 99% εξάγεται, πώς θα γίνει η αφομοίωση αυτού του προϊόντος και η κατανάλωση από την τοπική κοινωνία και να εισπράξει η τοπική κοινωνία τα ωφέλη, που σας είπα ότι έχει τεράστια δυναμική. Το άλλο ήταν... Ξεκίνησε συνεπώς από αυτό το Πανελλήνιο Συνέδριο, το διεθνές μάλλον. Ναι, Διεθνές πανευρωπαϊκό ήταν. Πανευρωπαϊκό. Το Πανευρωπαϊκό λοιπόν Συνέδριο που έγινε στην Αλεξανδρούπολη. Και από εκεί ξεκίνησε η ιδέα της εβδομάδας, ας το πούμε, προώθησης, παρακαλώ να διορθώσουμε για τον τίτλο, προώθησης σπαραγγιού, του ευρύτικου σπαραγγιού. Λοιπόν, είναι κάτι το οποίο νομίζω πως γίνεται για πρώτη φορά και απορώ για ποιο λόγο δεν είχαν γίνει ανάλογες προωθητικές ενέργειες, με πρωτοβουλία βεβαίως των υπολείπων φορέων, πολύ δε περισσότερο όταν αποδεικνύεται πως από το σπαράγγι τελικά στον Εύρο ζουνε πολλές οικογένειες. Κοιτάξτε να δείτε, σπασμωδικά έχουν γίνει κάποιες κινήσεις γιορτής σπαραγγιού κτλ. Σε τι διαφέρουμε εμείς? Εμείς κάναμε μία ολοκληρωμένη παρουσίαση και ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα προώθησης του σπαραγγιού, το οποίο δεν σταματάει και εδώ. Δηλαδή, από το φθινόπωρο θα ακολουθήσει μία ανάλογη δράση, μέχρι να κάνουμε κοινή συνείδηση σε όλους ότι θα πρέπει να καταναλώνουμε τα τοπικά αγαθά. Και δεν είναι μόνο το σπαράγγι που προωθείται μέσα από αυτή την εκδήλωση, την οποία θα σας περιγράψω αργότερα. Είναι και άλλα τοπικά προϊόντα, όπως ο τοπικός ίνος, τοπικά κρέατα, η μπύρα, η τοπική και άλλα πολλά. Δηλαδή, και αυτό θα σας εξηγήσω πώς, γιατί δεν είναι απλώς ελάτε, σαν πανηγύρι, ελάτε να δοκιμάσετε, να φάτε, να πιείτε και να φύγετε. Γίνεται σε τριήμερο, γίνεται σε διάφορα στάδια. Το πρώτο στάδιο της Δευτέρας έχει όλους τους επαγγελματίες του χώρου της εστίασης και του τουρισμού για να δούνε και να εφαρμόσουν στην πράξη διαφορετικές γαστρονομικές γεύσεις του σπαραγγιού, διότι το σπαράγγι πάντοτε το συνδυάζουν μόνο με τη σαλάτα και υπάρχει μια τεράστια ποικιλία πιάτων που μπορούν να δημιουργηθούν με το σπαράγγι. Πέρα από αυτό, το βράδυ, καλούνται τη Δευτέρα το βράδυ διάφοροι φορείς. Με συγχωρείτε κύριε Ρενταρή, σε αυτά τα σεμινάρια, στα πούμε τα επαγγελματικά σεμινάρια, τι ακριβώς θα γίνει? Θα έρθουν προφανώς κάποιοι συγκεκριμένοι σεφ, οι οποίοι θα εξηγήσουν. Σεφ, είχαμε καλέσει και τον κύριο Δρίσκα, ο οποίος το ακύρωσε την τελευταία στιγμή. Θα έρθει ο κύριος Ζευγουλάς από τη Θεσσαλονίκη, ο οποίος είναι γνωστός σεφ, ερευνητής στο θέμα του σπαραγγιού, έχει γράψει και βιβλία και έχει εκδώσει. Αλλά παράλληλα είναι και συνεργάτης του περιοδικού Πανοράματος. Αυτός με άλλους σεφ θα προσπαθήσουν να δείξουν στον κόσμο, σας είπα, στο χώρο, στους ανθρώπους, τους επαγγελματίες της μαγειρικής, τι μπορεί να κατασκευάσουν και πώς μπορούν να προωθήσουν το ευρύτικο σπαράγγι και να το συνδέσουν με το τουριστικό προϊόν, που είναι βασικό, διότι έτσι ενδυναμώνεις και το τουριστικό και δίνεις ταυτότητα και σε αυτόν τον χώρο. Το βράδυ στις 9 η ώρα
θα έρθουν διάφορες ομάδες και θα γευτούν αυτό που μαγείρεψαν πιο μπροστά οι